Καλησπέρα. Είχα προημερών αναφερθεί στις ανεξάρτητες αρχές, έλαβα κάποια μηνύματα πως οι πλήστοι δεν γνωρίζετε διόλου τι σημαίνουν, τι επιτελούν, γιατί τέλος πάντων υπάρχουν και παρέλειψα τότε. Να πω πόσα λαμβάνουν. Νομίζω 700.000 το μήνα, ίσως λέγω λίγα, διότι των προέδρων τους ο μισθός είναι 10.000 ευρώ. Ακούστε κύριοι και κυρίες φίλτατοι μου, και εμείς πάσχουμε. Δεν έχω εδώ ένα λογισμικό την άνεση, γιατί έχω ορκιστεί και εγώ για τα ζωάκια πρώτα, μετά τον εαυτό μου, μετά το λογισμικό, για να μπορώ να σας μοντάρω άνετα τι θέλω να σας πω, και προσπαθώ μόνο από μνήμης ό,τι προλάβω. Λοιπόν, το 80% λαμβάνουν του νομικού συμβουλίου του κράτους. Δεν υπάγονται πουθενά, έχουν ανεξάρτητο προϋπολογισμό. Έχουν ανεξαρτησία στη λειτουργικότητά τους, δεν αμφιβάλλουμε γι' αυτό, αλλά πού είναι τα έργα τους, πού είναι. Έχω χρησιμοποιήσει από τις 21 που θυμήθηκα και διερεύνησα που υπάρχουν, ίσως να είναι περισσότερες, νομίζω 21 θυμάμαι τώρα, από πρότινος που έψαξα. Εσείς θα γνωρίζετε νομίζω το ΑΣΕΠ, αναγκαστικά από τα παιδιά σας. Το συνήγορο καταναλωτή μήπως, το συνήγορο του πολίτη, έχετε προσφύγει κάποιος εκεί? Και σε άλλες, κατά κεφαλαιογοράς, ανταγωνισμού, το έχετε πράξει? Γιατί όσο υπάρχει ένα αρνείο, εδώ, άλλο ένα αρνείο εκεί, να χρησιμοποιεί όλα τα μέσα των δικαιωμάτων του, όσο και περισσότεροι επίορκοι εναντίον του θα συνηφαίνουν, θα συνομωτούν και θα το κατατρέχουν. Να το ξουδενώσουν και τελείωσε. Γιατί όσο και αθώο να είναι, του συμφέρει. Αν σε εξουθενώσουν, τι να το κάνεις μετά, πόσο να αντέξεις πλέον. Είναι η Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών, Ταχυδρομείων, είναι η ΑΔΑΕ, η Αρχή Διασφάλισης Απορρίτου Επικοινωνιών. Θα έπρεπε να τις έχετε χρησιμοποιήσει, γιατί εγώ πλιστάκες. Αλλά, πού τώρα το πάω και θέλησα δεύτερη φορά να ουρλιάξω? Το παιδί που χτύπησε στα Θεοφάνια, αυτός ο νεαρός που ευχόμαστε όλοι με μια συλλογική προσευχή, και πρέπει να μην το ξεχνάμε καθημερινά, να γίνει καλά, γιατί τα θαύματα γίνονται. Να γίνει λοιπόν καλά, γιατί δεν τους έφτεξε σε τίποτα, δεν πήγε τίποτα πλέον να κάνει, ούτε να βιάσει κανέναν, είχε τάμα για τον άνθρωπό του, για τον αδελφό του που πάσχει από λευχαιμία. Και απομονώθηκε στα βράχια και έγινε ό,τι έγινε. Και λέω τώρα, κανένας δεν ευθύνεται από τις αρχές τις τοπικές, το λιμενικό, την αστυνομία, τον οποιοδήποτε. Κανένας, κοιμούνται όλοι ησυχά. Κανένας δεν ευθύνεται, και κανείς αν φτάσουν στα δικαστήρια για αποζημιώσεις και άλλα την άμα, και ποινικός έπρεπε να γίνει ήδη, οι άνθρωποι του, η οικογένειά του δεν θα αποζημιώσουν κανέναν. Θα μας λένε η Μολότοφ σε ανοιχτό χώρο είναι απλά εκρηκτικό, τα είπαμε χθες. Τέλος πάντων, θα έπρεπε ένας εισαγγελεύς να έχει ήδη προβεί σε ενέργεια, να έχει ασκήσει διώξεις, ξέρω κι εγώ πού. Δεν είμαι εισαγγελεύς να σκεφτώ κάτι περαιτέρω. Αυτά που εγώ ήδη σκέφτηκα, σας τα λέγω. Εντάξει, καλύπτω έτη πολλά και το έχω
ως κορώνα το δικαστικό ρεπορτάζ. Αλλά αυτό με δίδαξε να συγχαθώ τους πλήστους σε παρεμφερή περιβάλλοντα, συναφή και όμως, να κλαίω ακόμη, κάποιους που έφυγαν νωρίς, διαμάντια δικαστές. Ελαχίστους έτυχε να τους γνωρίζει. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει, να ενημερώνεστε. Έψαξα στατιστικά να δω τι έχουν προσφέρει. Υπάρχει άκρη από τις ανεξάρτητες αρχές, το μνημονιακά μας τις επέβαλα, από το 80 ζουν και βασιλεύουν. Και το άλλο, το ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο, δεν σας το ανέφερα. Ανεξάρτητη αρχή και αυτό. Έχει επέμβει, το έχετε ακούσει, αλλά σε κάτι απλά. Εδώ βοά το σύμπαν. Εδώ μπροστά στα μάτια μας γίνεται το ένα να δεις. Είναι 3 κανάλια φιλοκυβερνητικά που παρουσιάζουν ειδήσεις με πλάνα, με βίντεο από το 15, από το 17 και τα καταλάβατε όλοι. Και μάλιστα, μην πω τώρα συγκεκριμένα τον τόπο, γιατί δεν ήμουν εκεί, δεν πιστεύω πια ούτε τη σκιά μου. Αλλά ξέρω τι κάνανε. Φάνηκε συναθρισμένος κόσμος και λέει η συνάδελφος η εγκάθετη, η ρεπορτάζ. Ξέρετε, κοιτάξτε, κανένας δεν φοράει μάσκα στα Θεοφάνεια που πήγε από το Βαρκάκι ο Ιερεύσκου. Τα πλάνα εκείνα που είδατε, άπαντες, τουλάχιστον από τον τόπο που τάχα δείχνανε, ήτανε 4-5 ετών πίσω. Και εμείς έχουμε με ένα Μπανανιστάν, ένα Ελλαδιστάν, μια Μπανανία, που όποιες μπανανίες σε όποιες μπανανίες εισήλθα, καμιά δεν μας έμοιαζε, καλύτερες ήταν. Και έχω αναφερθεί, για να μην τρώγω περισσότερο χρόνο, όσο αργά και να είναι, να λάβει, να ασκήσει η δίωξη ένας αγγελεύς. Νομίζω το απαιτούμε όλοι. Γράψτε μου, αν δεν το απαιτείτε, για αυτά που γίνονται στις φιλοκυβερνητικές των εγκαθέτων τηλεοράσεις, γιατί έχουν πάρει τα δεκάδες, εκατοντάδες, εκατομμύρια δανεικά και αγύριστα. Και εγώ εδώ δεν έχω μία να κάνω το ρεπορτάζ όπως το θέλω. Παρακαλώ. Να επέμβουν όσο αργά και να είναι και οι ανεξάρτητες αρχές, γιατί το είδαν. Μην πούν δεν το είδαν και αυτοί δεν βλέπουν τηλεόραση. Μα συγκεκριμένα η αρχή, η ανεξάρτητος που προανέφερα, είναι λειτουργήμά της, επιβάλλεται στο λειτουργήμά της, δεν είναι επαγγελμά της, αυτό να κάνει. Να βλέπει εκείνη την τηλεόραση και όλες μαζί. Και είναι πλήστατα στελέχη εκεί, που λαμβάνε τους παχουλούς μισθούς. Τέτοια εποχή. Λοιπόν, και κάποιος να επέμβει, είπαμε, για τον τραυματισμό και κάτι άλλο που θα μου ξέφευγε. Αποφασίζουμε, διατάσσουμε. Ρωτάμε τους δημοξιολόγους, τους επιδημιολόγους και τους άλλους, τους παρεμφερείς ειδικοτήτων, παρεμφερών ειδικοτήτων, και όμως που δεν ρωτήσανε στα Θεοφάνια ήταν να είναι ανοιχτά. Δεν είχε εισήγηση από υγειονομική ανωτάτη, λοιμοξιοακή αρχή. Δεν είχαν εισήγηση. Δόθηκε σφράγισμα, γιατί καιρός είναι, τα είπαμε και χθες. Πού το πάμε με το ηλεκτρονικό πιστοποιητικό, τι μετέπειτα θα έλθει, και πρώτο καλό υπάκουο παιδί ο πρωθυπουργός μας στην κυρία Ούρσουλα της Γερμανίας, φτού μας. Αυτά, για χαρά, και όσα ρεπορτάζ βρίσκω από τον εξωτερικό χώρο και προσπαθώ εν περιλήψη υποτίτλους και αυτά, δείτε τα και αυτά. Και για να ηρεμείτε, θεραπευτικές μουσικές. Είμαι το μοναδικό κανάλι παγκοσμίως που έκανα 24-24 ώρα κάποιο να το τελειώσω 6-7 ώρων
γιατί ήθελα να βάζω κάθε 5-10 λεπτά ένα άλλο βίντεο. Από όλα τα παραδεισένια, ή ζουμπλασμέρι, ή παραδεισένια πουλιά, ζώα, φυσικούς ήχους, και να επιμεληθώ όπως εγώ τα έζησα και έφτασε σε τέτοια κατάνοιξη και γαλλίαση η ψυχή μου. Γεια σας φίλοι μου, εγγραφείτε για νεότερα. Χίλια καλά. And Scott, I think leading up to this is that ever approaching September 15th deadline, of course, of which ByteDance has to sell that U.S. business of TikTok to the U.S. How do you see that all playing out? I think, Taylor, with the announcement by the Chinese that they are going to assert their rights under their new export control laws to regulate that technology, it's going to be really hard for a deal to fully consummate by the 15th. And so I think then what we'll be looking at is, will the Trump administration be willing to extend their deadline, or are they going to go forward? And if they do, then we're going to engage a cat and mouse with users of TikTok and the U.S. government. Is China doing the right thing, in your opinion, by flexing their powers? I think, actually the Chinese have been amazingly restrained in terms of responding to the U.S. actions in all these tech spaces. I think for the most part, what they've been trying to do is have this Trump storm pass through the fall and then see what awaits them in January. And of course, January is a long time away. And so they couldn't do nothing. So this is really just one way to just remind folks that they exist, that they can influence things. But if they're really going to retaliate and go toe-to-toe with the Trump administration, there would be much tougher things that the Chinese would roll out beyond just updating their export control list. Talk to me more about how that view folds into the world of WeChat. We were getting some headlines in the last few hours where WeChat users asked a judge to allow expedited discovery. They want to see evidence for Trump's order banning that app. WeChat, we know, really important there in China. What would be the ramifications if China were to flex its muscle and perhaps lose out maybe on some business here in the U.S.? Sure. Well, I mean, good luck with them getting the evidence in court on national security issues. I just think it's really unlikely. But they do have some possibilities that they're going to be able to slightly slow this down a little. I think at the end of the day, national security justifications, whether they're perfectly defended or not, oftentimes trump the needs of users and others. The real big question on Tencent will be, would the Trump administration just block WeChat in the United States, or would they try and really restrict U.S. business with WeChat in China, including American companies, airlines, hotels that use WeChat to do business in China? That would have really big ramifications. And anyway, either way, we will be, looking at this down the road to see how the Chinese respond. They're not just going to sit passively forever. And they're not sitting passively. They, at least within the chip and the memory chip sector, are certainly taking now a very active approach, doubling down on own investments for their own chip makers to further isolate U.S. chip makers over there. That, too, the right move, them taking a very active approach in that sector. Well, since the mid-1990s, China has wanted to build its semiconductor industry and has thrown hundreds of billions of dollars at it, established a lot of cooperative relationships with American, European, Japanese, Korean chip companies. And they've caught up some, but they're still really far behind. And I know, though, because they see the trade war and the tech war and the growing concern expressed in Washington and other capitals, that they want to develop that independence. Now, obviously, they need to invest, and they need to invest fast. Will they be able to really develop that kind of independence? I think it's really unlikely. So for them, it's a hedge against further decoupling. But really, China's tech sector is only going to grow in a globalized economy. And so the Chinese are going to need to really figure out how to repair the relationship with Washington and other countries. Scott, you said it's a globalized economy. I'm curious, though, if you see the tech tensions creating a bifurcated tech Cold War, where you have Eastern tech and you have Western tech, and they do not coexist together. That is one possible outcome. Of course, that would require the U.S. to act in a way
that brings enough other countries along with it, not only that have the same worries about China, but think that's the best solution for them. If you just look at memory in semiconductors, the U.S. isn't the only player. It's not just Micron. You've got Samsung, SK Hynix, Japanese, European producers as well. So if the U.S. really wanted to bifurcate the world in semiconductors and in memory, they're going to have to bring along these others. And right now, it's not looking like everybody really wants the final outcome to be a bifurcated world. They want more market access, greater IP protection, no forced tech transfer and things like that. They'd like to be able to sue for peace and get adjustments to how they're treated, not just simply divide the world in half.